Τελείωσε το παιχνίδι. Επιστροφή στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ποιες είναι οι εντυπώσεις του και γενικά ποια είναι το feeling του, το αίσθημά του με την επιστροφή στην Ελλάδα και στο ελληνικό πρωτάθλημα? Muy contento porque me encanta Grecia. Siempre, desde que dejé Olympiacos, siempre he vuelto todos los veranos de vacaciones. Y contento porque me he encontrado un equipo bueno, un equipo que tiene calidad y pues, hemos ganado 2 partidos. Yo creo que ahora mismo estamos todos viviendo un momento bonito. Πάρα πολύ όμορφα νιώθω τέλεια, γιατί η Ελλάδα ήταν μια χώρα την οποία τη λατρεύω. Από τον καιρό που έφυγα στον Ολυμπιακό πάντα επέστρεφα, πάντα ερχόμουν τα καλοκαίρια να κάνω διακοπές. Μου δόθηκε ευκαιρία να γυρίσω, το έκανα με μεγάλη χαρά και πόσο μάλλον μεγαλύτερη χαρά μου όταν βρίσκω μια πάρα πολύ ποιοτική ομάδα, μια καλή ομάδα που ξεκίνησε με 2 νίκες και ζούμε μια πολύ χαρούμενη στιγμή. Τι είναι αυτό που κρατάει από αυτή την παρουσία στον Ολυμπιακό, τι είναι αυτό που κρατάει από τις αναμνήσεις στην Ελλάδα και τι είναι αυτό που δένει τους παίκτες σε αυτό το επίπεδο όπως είναι αυτός να πάρουν την απόφαση να γυρίσουν πίσω? Que quieren regresar a Grecia. ¿Qué es eso que los trae atrás? Pues el país, el clima, pues las opciones que tiene, ¿no? Es muy bonito, ¿no? Vivir en la playa, tiene tantos paraísos dentro de Grecia que a todo el mundo le gusta. Está claro que pues los jugadores que a lo mejor no tienen sitio en España, muchos jugadores a lo mejor pues prefieren venir a la liga como griega porque es una liga fuerte y también es un país que se vive muy bien. Κυρίως έχει να κάνει με τη χώρα, με τη φιλοξενία, με τους ανθρώπους, με τους παραδείσους που κρύβει η Ελλάδα. Έχει πάρα πολλές εναλλακτικές. Μπορείς να ζεις στη θάλασσα, μπορείς να δεις πράγματα απίστευτα. Ζεις λοιπόν πάρα πολύ καλά, σου παρέχει μια πολύ καλή ποιότητα ζωής. Από εκεί πέρα, εγώ θα μιλήσω για τους συμπατριώτες μου όταν είσαι από την Ισπανία και το πρωτάθλημα και δεν έχεις χώρο στην πρώτη εθνική της Ισπανίας. Από εκεί πέρα προσπαθείς να έρθεις σε μια χώρα η οποία σου προσφέρει τέτοια ποιότητα ζωής και σου προσφέρει και ένα πάρα πολύ δυνατό πρωτάθλημα. Έχει εικόνα από τον Ολυμπιακό αυτή τη χρονιά ο Μίτσελ, ο συμπατριώτης του. Είναι προπονητής στην ομάδα, πήρε το πρωτάθλημα, έχει κάνει μεταγραφές ο Ολυμπιακός, έχει αποδεσμεύσει βέβαια και παίχτες. Ποια είναι η γνώμη του? No, que es el rival, no, yo creo que es el único candidato para la liga y todos los demás pues a luchar por entrar en el playoff. Αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός είναι ο κυρίαρχος στο ελληνικό πρωτάθλημα, έτσι θα παραμείνει και οι υπόλοιποι θα παλεύουν για την είσοδο στα play-off. Η παλιά αγάπη. Απλά περιμένει το λεωφορείο. Τελευταία ερώτηση. Η παλιά αγάπη του Real Madrid για να κλείσουμε έτσι. Η Real Madrid. No, que pues eso, que le deseo lo mejor y que siempre seré madridista. Εύχομαι πάντα τα καλύτερα, πάντα θα είμαι παντός στη Real. Μπορεί να πάρει το Champions League αυτή τη χρονιά πιο εύκολα από τις προηγούμενες? Sí, siempre, claro. Πάντα μπορεί, πάντα έχει τις δυνατότητες. Να σε καλά. Ευχαριστώ. Εγώ.